Πόσο πιθανό είναι ένα παιδάκι από ένα κριτικό χωριό, όπου ο αθλητισμός είναι πολυτέλεια, να ανέβει στο ψηλότερο σκαλί του βάθρου των Ολυμπιακών Αγώνων? Για την Ελλάδα ρε γαμώτο θα τρέξω, για κανέναν άλλον. Προφανώς πριν από λίγα χρόνια θα έλεγαν ποτέ. Κι όμως έχετε μπροστά σας τον άνθρωπο αυτόν που κόντρα στο ρεύμα όλων μπόρεσε να ζήσει στην πραγματικότητα το όνειρό του. Ναι, είναι αλήθεια Βούλα, είναι αλήθεια. Είσαι πρώτη. Είναι η Βούλα Πατουλίδου. Εσύ Ολυμπιονίκης. Το χρυσό κορίτσι του ελληνικού αθλητισμού. Πιο σημαντικής αθλήτριας που γέννησε ο ελληνικός αθλητισμός. Σημαίνει τι, αφού μπορώ εγώ, εσείς γιατί να μην μπορείτε? Γιατί αυτό είναι το βασικό αυτής της διαδρομής που χρόνια τώρα παλεύω να εμποτίσω το μυαλό, την ψυχή, το κορμί του καθενός νέου ανθρώπου να διεκδικεί τα όνειρά του. Στο 2-0-3. Πακογιάννη. Δεν ήταν εύκολος ο αγώνας, η διαδρομή, τα χρόνια. Πολλές φορές έφτασε στο σημείο να σταματήσω. Αλλά κάτι μου έλεγε ότι έπρεπε να συνεχίσω. Παρόλες τις δυσκολίες που είχα, πιστεύω ότι σημαντικό ρόλο παίζει να έχεις θετική σκέψη, να βάζεις στόχους, οι οποίοι αυτοί οι στόχοι μερικές φορές μπορεί και να μην τους πραγματοποιείς, αλλά να είναι μικροί στόχοι, καθημερινοί στόχοι στην προπόνηση, κάθε μέρα να προσπαθείς να γίνεσαι καλύτερος από ό,τι ήσουν χθες. Οι αθλητές όταν δουλεύουν πολύ σκληρά, δουλεύουν καθημερινά, το αποτέλεσμα θα έρθει. Μπορεί να αργήσει μερικές φορές, αλλά θα έρθει. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην έρθει, αρκεί να έχεις πίστη στον εαυτό σου και να πιστεύει και σε σένα και ο προπονητής σου. Από τη στιγμή που το έχω πετύχει εγώ, το έχει πετύχει η Βούλα, το έχει πετύχει ο Μελίσο Τεντόγλου, το έχουν πετύχει τόσοι μεγάλοι αθλητές, πώς θα το κάνεις και εσύ? Αρκεί να πιστέψεις στον εαυτό σου. Δυστυχώς για μένα οι Ολυμπιακοί Αγώνες δεν ήταν δεν φέραν τις μεγάλες επιτυχίες που περίμενα, αλλά πραγματικά η συμμετοχή είναι ό,τι πιο όμορφο μπορεί να έχει ένας αθλητής στην αθλητική του σταδιοδρομία. Σε αυτούς τους αγώνες η αίσθηση είναι διαφορετική, είναι τρομερά τα συναισθήματα και θα σταθώ σε ένα το πιο σημαντικό που μου έχει συμβεί στους Ολυμπιακούς Αγώνες εμένα, στο ότι μπήκα μέσα στους Ολυμπιακούς Αγώνες με τη σημαία, κρατώντας την ελληνική σημαία. Ήμουν ο πρώτος αθλητής που άνοιξε την τελετή έναρξης στους Ολυμπιακούς του 1992 στην Μπαρτσελώνα. Ήταν από τις πιο σημαντικές και μοναδικές στιγμές που μου έχουν μείνει. Θεωρώ ότι όλοι όσοι κάνουν αθλητισμό, όλα τα παιδιά έχουν δικαίωμα να συμμετέχουν σε αυτούς τους αγώνες και πρέπει να το προσπαθήσουμε όλες τις δυνάμεις.